Το δεύτερο κρούσμα της Ινδικής μετάλλαξης εντοπίστηκε στη χώρα μας. Να εμβολιαστούν καλοί τους πολίτες ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Εύρου. Μέχρι το τέλος του μήνα η διανομή πετρελαίου θέρμανσης. Για λίγες μέρες ακόμη δέχονται παραγγελίες στα πρατήρια υγρών καυσίμων. Υποτονική η κίνηση στα εμπορικά καταστήματα της Ορεστιάτας. Ξεκινάει αύριο το εορταστικό ωράριο. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Κυριακή σήμερα 25 Απριλίου και είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Δημοτικής Τηλεόρασης Ορεστιάδας. Να εμβολιαστούν ώστε να αλλάξει η ζωή μας, καλεί τους πολίτες ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Εύρου, Ανδρέας Παπανδρούδης. Οι εμβολιασμοί στη χώρα μας συνεχίζονται με στόχο το καλοκαίρι να χτιστεί το πρώτο μεγάλο τείχος ανοσίας. Μόνη λύση ο εμβολιασμός, τονίζει ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Εύρου, Ανδρέας Παπανδρούδης. Ο κύριος Παπανδρούδης καλεί τους πολίτες να εμβολιαστούν, τώρα που υπάρχουν περισσότερα εμβόλια και τη μεγάλη εβδομάδα ανοίγουν τα ραντεβού και για μικρότερες ηλικιακές ομάδες. Το έχουμε ξαναπεί ότι από αυτή την πάρα πολύ δύσκολη πρωτοφανή κατάσταση που περνάμε όλοι, με όλες αυτές τις συνέπειες που έχει και δεν διανοούμαστε ότι θα τραβήξει πάρα πολύ, δεν μπορούμε να το ανοιχτούμε άλλο. Η μόνη διέξοδος είναι οι εμβολιασμοί. Με τους εμβολιασμούς, εφόσον φτάσουμε στο ποσοστό του 60-70% εμβολιαστικής κάλυψης, και νωρίτερα θα είμαστε καλύτερα και στο 50%, αλλά αν φτάσουμε σε εκείνο το ποσοστό που είναι το επιθυμητό, τότε θα ξεπερδέψουμε αυτή την κατάσταση. Θα ξεπερδέψουμε τους θανάτους με τις νοσηλείες και θα πάρουμε τις ζωές μας πίσω. Το λέω εξ αρχής. Ο κ. Παπανδρούδης αναφέρεται ειδικά στο Ισραήλ, όπου η ζωή έχει επιστρέψει σε φυσιολογικούς ρυθμούς σε μεγάλο βαθμό, αλλά και στη Μεγάλη Βρετανία. Και οι δύο χώρες έκαναν εκατομμύρια εμβολιασμούς, καθώς προηγήθηκαν στον τομέα αυτό. Δείτε τις χώρες που ξεμπέρδευσαν. Δείτε το Ισραήλ. Δείτε το Ηνωμένο Βασίλειο. Και είχαν αυτά που είχαν, όπως ξέραμε. Και στην πρώτη φάση της πανδημίας ήταν πολύ άσχημα, είχαν πάει στην αρχή. Άρα η μόνη λύση είναι οι εμβολιασμοί. Δεν πρέπει να διστάζουμε για τους εμβολιασμούς. Από εκεί και πέρα, αν κάποιος έχει κάποιο ιδιαίτερο ιατρικό λόγο, καλά να το συζητήσει με τον γιατρό του, να το πει εκεί που θα πάει και θα κριθεί αν θα κάνει το εμβόλιο τώρα ή αργότερα ή αν θα πρέπει να ληφθούν κάποια αυξημένα μέτρα, γιατί η συντριπτική πλειοψηφία μπορεί να κάνει εμβόλιο. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση φτάνουν συνεχώς νέες δόσεις εμβολίων, με αποτέλεσμα να αυξάνεται το ποσοστό των ανθρώπων που εμβολιάζονται. Ευτυχώς αυξάνεται η παρουσία των εμβολίων. Η αύξηση εμβολίων στη χώρα μας είναι αυτό που πρόβλεπα. Το είχαμε συζητήσει και παλαιότερα ότι ο Απρίλιος είναι κρίσιμος μήνας και θεωρώ ότι θα έρθουν αρκετά εμβόλια και το Μάιο ακόμα περισσότερα και τον Ιούνιο πολύ περισσότερα, ούτως ώστε τουλάχιστον με την πρώτη δόση να έχει εμβολιαστεί ένα 40-50% του πληθυσμού. Ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Εύρου απευθύνει έκκληση να τηρούνται τα μέτρα, ειδικά τώρα που θα ανοίξει η εστίαση. Θεωρούμε ότι μέχρι τον Ιούνιο θα έχουμε φτάσει σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, ούτως ώστε να είμαστε αρκετά καλά και σταδιακά να πάρουμε τις ζωές μας πίσω. Μέχρι τότε όμως θα πρέπει να προσέχουμε. Να προσέχουμε πάλι τις συναθρήσεις και θέλω να συστήσω και στον πληθυσμό, στους πολίτες, σε όλους, να είναι πολύ προσεκτικοί τώρα με την απελευθέρωση που πάει να γίνει σε όλα σταδιακά. Από τη δεύτερη μέρα του Πάσχα ανοίγει η εστίαση και τα καφέ κτλ. Θα πρέπει να προσέχουμε, δεν είναι μόνο τα αστυνομικά μέτρα, δεν είναι να προσέχουν να γυρνάει η αστυνομία και να βλέπει αν τα τραπεζάκια είναι η απόσταση που πρέπει. Θα πρέπει και εμείς να είμαστε σωστοί, να φοράμε τις μάσκες όταν είμαστε με άτομα εκτός του γνωστού μας περιβάλλοντος. Οι εμβολιασμοί στη χώρα μας είναι σχεδόν 2.800.000, ενώ και με τις δύο δόσεις έχουν εμβολιαστεί περισσότεροι από 800.000 πολίτες. Ο κόσμος έχει κουραστεί σίγουρα. Ειλικρινά, όλοι μας έχουμε κουραστεί. Το λέω μέσα από την ψυχή μου. Όλοι μας έχουμε κουραστεί. Γι' αυτό είναι η μόνη διέξοδος οι εμβολιασμοί και λίγη υπομονή και σταδιακά. Να μην πάμε τώρα, όπως σας είπα, από τη δεύτερη μέρα Πάσχα ή με το άνοιγμα των μετακινήσεων και γίνει ο χαμός και ξαναανεβούν τα κρούσματα κατακόρυφα. Λίγη προσοχή ακόμα και σε ένα μήνα θα είμαστε καλύτερα. Και θα επαναλάβω αυτό που έχω πει και άλλη φορά. Το καλοκαίρι θα είμαστε αρκετά καλά, είναι πρόβλεψή μου φυσικά. Και το φθινόπωρο θα είμαστε πολύ καλά. Θέλει λίγο προσοχή από όλους μας, λίγο ακόμα. Και θα βγούμε. Και φυσικά όχι αντιρρήσεις στους εμβολιασμούς, σαν γενικός κανόνα. Υποτονική είναι η κίνηση στα εμπορικά καταστήματα της Ορεστιάδας, αναφέρει η πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Ορεστιάδας, Φιλιό Μιλωνά. Οι καταστηματάρχες που άνοιξαν και σήμερα τα καταστήματά τους περιμένουν τη μεγάλη εβδομάδα όπου τα μαγαζιά θα είναι ανοιχτά πρωί-απόγευμα για να αυξηθεί ο τζίρος σε μια εξαιρετικά δύσκολη χρονιά. Η Ποτονική χαρακτήρισε την κίνηση στα εμπορικά καταστήματα της Ορεστιάδας η πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου της Πόλης, Φιλιό Μιλωνά. Η κίνηση, κυρία Μαλασίδου, είναι υποτονική. Βέβαια δεν είναι κάτι που δεν περιμέναμε, ήταν αναμενόμενο. Απλά πιστεύω και εύχομαι την επόμενη εβδομάδα, την εβδομάδα δηλαδή, τη μεγάλη εβδομάδα, να πάνε όλα καλά, να βγει ο κόσμος έξω, γιατί και τώρα πληρώνονται και λοιπά. Καταλαβαίνετε ότι δεν είναι
ότι θέλουν ακόμα κάποιο έναυσμα για να βγουν έξω. Βέβαια με κλειστή εστίαση είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα και ειδησίων, αλλά εν πάση περιπτώσει εμείς ευχόμαστε να βγουν την ερχόμενη εβδομάδα, να δουν έξω την αγορά, να δουν ότι είμαστε γεμάτοι από εμπορεύματα. Εμείς είμαστε έτοιμοι και τους περιμένουμε. Η εργατική πρωτομαγιά θα γιορταστεί φέτος την τρίτη μέρα του Πάσχα. Μεγάλη Δευτέρα, Μεγάλη Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη. Ανοίγουμε στις 8.30 το πρωί και κλείνουμε στις 2.30 το μεσημέρι και ανοίγουμε στις 5 και κλείνουμε 8.30. Πάμε για Μεγάλη Παρασκευή όπου ανοίγουμε στις 12 και κλείνουμε στις 7 και μετά πάμε στο Μεγάλο Σάββατο όπου ανοίγουμε στις 8.30 και κλείνουμε στις 4, δηλαδή την παραμονή Ανάστασης. 2 Μαΐου, 3 Μαΐου είμαστε κλειστά πρώτη μέρα και δεύτερη μέρα του Πάσχα και 4 Μαΐου ημέρα Τρίτη. Μετατίθεται η μέρα της Πρωτομαγιάς που συμπίπτει με το Μεγάλο Σάββατο. Άρα μετατιθέμενη η Πρωτομαγιά πάει για 4 Μαΐου ημέρα Τρίτη. Δηλαδή είμαστε ένα τριήμερο που είμαστε κλειστά. Πρώτη μέρα του Πάσχα, δεύτερη και την τρίτη μέρα του Πάσχα για την Πρωτομαγιά. Τις ευχές της για καλό Πάσχα δίνει η πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Ορεστιάδας Φιλιόμη Λωνά. Θέλω να ευχηθώ σε όλο τον κόσμο καλή Ανάσταση. Μακάρι η Ανάσταση να έλθει και στις ψυχές και στις οικογένειές μας, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολη η κατάσταση την οποία βιώνουμε. Εύχομαι λοιπόν να τελειώσει όλο αυτό με το καλό, έστω με αργά αλλά σταθερά βήματα προς τα μπροστά και όχι προς τα πίσω, και να επανέλθουμε, να επανακάμψουμε. Καλή Ανάσταση σε όλο τον κόσμο, να είναι γεροί, να προσέχουνε. Και βέβαια θα ήθελα, ξέρετε, να πω και να παρακαλέσω, ας εμβολιαστούμε όλοι. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να σωθούμε. Ο μόνος τρόπος είναι αυτός, ο εμβολιασμός, γιατί μόνο με αυτό θα βγούμε από όλο αυτό τον κυκαιώνα στον οποίο έχουμε πέσει αυτή τη στιγμή. Τα εμπορικά καταστήματα στην Ορεστιάδα και τη Μεγάλη Εβδομάδα θα δουλέψουν με click inside. Θα κλείνει ραντεβού ο πελάτης και θα μπορεί να δοκιμάσει τα είδη που τον ενδιαφέρουν. Θα ισχύουν περιορισμοί ως προς τον αριθμό των ατόμων που επιτρέπονται μέσα στο κατάστημα. Μέχρι και τη Μεγάλη Τρίτη θα δέχονται παραγγελίες για πετρέλαιο θέρμανσης στα πρατήρια υγρών καυσίμων. Να κάνουν τις παραγγελίες τους μέχρι και τη Μεγάλη Τρίτη καλοί τους καταναλωτές που θέλουν να προμηθευτούν πετρέλαιο ή πρόεδρος Βενζινοπολών Βορείου Εύρου Βάσο Καλαϊτζή. Οι παραδόσεις πετρελαίου θα γίνονται μέχρι το τέλος του μήνα. Μέχρι την Μεγάλη Παρασκευή, εμείς οι πρατηριούχοι μπορούμε να παραδίδουμε το πετρέλαιο θέρμανσης που έχουμε από παραγγελία. Η τελευταία μέρα που μπορούμε εμείς οι πρατηριούχοι να παραλάβουμε είναι Μεγάλη Πέμπτη. Γιατί Μεγάλη Παρασκευή οι εταιρείες δεν δουλεύουν. Οπότε οι καταναλωτές που θέλουν να παραλάβουν πετρέλαιο θέρμανσης θα πρέπει να δώσουν την παραγγελία τους το αργότερο Δευτέρα Τρίτη, ώστε να μπορούμε να κανονίσουμε τις ανάλογες ποσότητες για να μπορέσουν να την παραλάβουν μέχρι την Παρασκευή. Η τιμή του λίτρου κυμαίνεται κοντά στα 97 λεπτά, πολύ υψηλότερη σε σχέση με πέρυσι, όπου έκλεισε κάτω από τα 75, με τις παραδόσεις όμως πέρυσι να παίρνουν παράταση. Μην ξεχνάμε ότι πέρυσι, λόγω της ιδιαίτερης μείωσης σε όλα τα καύσιμα, ακόμη περισσότερο στο πετρέλαιο θέρμανσης, είχε κατεβεί περίπου στα 75 λεπτά, οπότε όλοι δίναν τις παραγγελίες, γι' αυτό και δινότανε από μία παράταση σε άλλη. Και μοιράζαμε μέχρι και τον Ιούνιο, νομίζω, πετρέλαιο θέρμανσης πέρυσι. Βέβαια η τιμή ήταν πάρα πολύ ελκυστική, γι' αυτό και γινόταν οι ανάλογες παραγγελίες. Με το άνοιγμα της εστίασης αναμένεται να ανοίξει και πάλι το αναψυκτήριο Σπηλαίου. Ο Δήμος Ορεστιάδας ολοκλήρωσε τις εργασίες για τη συντήρηση του κτηρίου, όπου λειτουργεί και αρχαιολογική έκθεση, ενώ υπάρχει και νέος εκμισθωτής του χώρου. Με πιστά αντίγραφα ευρημάτων από αυτά που ανακάλυψε η αρχαιολογική σκαπάνη στους αρχαιολογικούς χώρους Δοξιπάρος και Πλωτινόπολης και φωτογραφίες, αποτελείται η αρχαιολογική έκθεση που στεγάζεται στη τοπική κοινότητα Σπηλαίου, στο υπόγειο του αναψυκτηρίου. Μετά από εντατικές εργασίες των υπηρεσιών του Δήμου Ορεστιάδας και όταν αρθούν τα περιοριστικά μέτρα, ο χώρος στο χωριό του Σπηλαίου θα γίνει και πάλι επισκέψιμος. Έχει εδώ και 3 εβδομάδες εντατικών εργασιών από το Τμήμα Συντήρησης Υποδομών της Τεχνικής Υπηρεσίας του Δήμου Ορεστιάδας, κατά το οποίο οι εργαζόμενοι έκαναν αποκαταστάσεις. Ουσιαστικά προβήκαμε σε μια εξολοκλήρωση ανακαίνιση του χώρου που στεγάζεται
η αρχαιολογική έκθεση Πηλαίου, όσο και του περιβάλλοντος χώρου και του αναψυκτηρίου. Η μόνη εκκρεμότητα που έχει μείνει από εμάς και είμαστε στη διαδικασία υλοποίησης είναι να αντικατασταθούν κάποιες φωτογραφίες που δείχνουν κάποια αρχαιολογικά ευρήματα, οι οποίες υπάρχουν μέσα στην έκθεση αυτή, διότι έχουν υποστεί κάποια φθορά με την πάυλα των ετών. Και νομίζω ότι από εκεί και πέρα όλος ο χώρος θα είναι πραγματικά έτοιμος για επισκεψιμότητα. Είναι το μουσείο εδώ κάτω, το αναψυκτήριο γενικά, και έχει γίνει μια ανακαίνιση. Τι εργασίες έχουν γίνει? Τα ψήματα γενικά, γενικά πάρα πολλές εργασίες. Ήταν εγκατελειμμένο εντελώς. Από το Δήμο έγιναν? Από το Δήμο έγιναν, και να ευχαριστήσω και όλα τον Δήμαρχο, τους αντιδημάρχους, τον Αρχοντή, τον Πάλα, γιατί συμβάλλαν πάρα πολύ που λέμε. Τα εκθέματα κάτω είναι από μιμήσεις, βέβαια, από τη Δοξαπάρα και από τη Λάδη και από ξέρω εγώ. Έχει φωτογραφικό υλικό άφθονο, το οποίο είναι φυσικά είναι η έκθεση φωτογραφίας, αρχαιολογικής φωτογραφίας. Αξίζει όμως τον κόπο, διότι είναι εδώ βρήκαμε σε δύο τούμπες τα αρχαιολογικά ευρήματα, τα έχουμε εκθέσει όλα εδώ πέρα, έχουν φύγει όλα στην Κομοτηνή. Αλλά αυτά που έχει κάτω αξίζει τον κόπο πράγματι να τα δείτε. Φυσικά έρχονται μόνο το σχολείο το δικό μας, τα δίκαια για να τα δει. Γι' αυτό κάνω έκκληση και σε όλα τα άλλα τα σχολεία, στα ΚΑΠΗ, στους γυναικείους συλλόγους, παντού το διαφημίζουμε. Γιατί σήμερα έμαθα ότι δεν ξέρουν ότι υπάρχει αρχαιολογικός χώρος στο Σπήλαιο. Εγώ νομίζω ότι το ξέρουν όλοι. Ο χώρος που περιβάλλει την αρχαιολογική έκθεση Σπηλαίου και το αναψυκτήριο είναι ξεχωριστού φυσικού κάλους. Ένας χώρος πραγματικό στολίδι, για το οποίο νομίζω ότι με την πρώτη ευκαιρία που θα επιτρέψουν οι αρχές της χώρας, οι υγειονομικές αρχές, ώστε να μπορούμε να τον επισκεφτούμε, θα είναι έτοιμος για επίσκεψη από όλους μας και προτρέπω τους πάντες πραγματικά, ειδικά όσοι είμαστε εδώ στην περιοχή, να τον επισκεφθούμε. Έχει μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Ο χώρος, οφείλω να ομολογήσω ότι δεν ήταν στην καλύτερη δυνατή κατάσταση. Είχε παραμεληθεί και με το που έγινε αντιληπτό κατευθείαν, το είχαμε προγραμματίσει εδώ και καιρό και βρήκαμε την ευκαιρία να πάμε να προβούμε σε όλες αυτές τις ενέργειες. Ο υπεύθυνος αντιδήμαρχος Ορεστιάδας Αρχοντής Αρχοντίδης τονίζει πως ο χώρος θα αποτελέσει πόλο έλξης τόσο για το χωριό του Σπηλαίου όσο και για το Τρίγωνο. Νομίζω ότι θα αποτελέσει και έναν πόλο έξεση και για, τόσο και για το χωριό Σπήλαιο, όσο και για το ευρύτερα για την περιοχή του χώρου του Δήμου Ορεστιάδας. Και νομίζω είναι προσθετική κατεύθυνση ώστε να μπορέσουμε να προσελκύσουμε επισκέπτες με ένα συνδυασμό δραστηριοτήτων στην περιοχή μας. Πάνω από την αρχαιολογική έκθεση στεγάζεται και το ανακαινισμένο αναψυκτήριο. Το πρώτο πράγμα είναι να ευχαριστήσουμε τον κύριο Μαυρίδη, τον δήμαρχό μας, διότι έχει περάσει μια λάθος αντίληψη ότι όλα τα χωριά τα παραμελεί και δεν τα δίνει σημασία. Εγώ μόλις εξέδεσα τα προβλήματα, ο άνθρωπος κατευθείαν με έστειλε τον κύριο Αρχοντή, τον κύριο Πάλα, τον κύριο Αργυριάδη, τον κύριο Τσελεμπή και το κτίριο έχει γίνει εντελώς διαφορετικό. Λοιπόν, αυτά έχω να πω για το κτίριο. Όσο για τα άτομα, τα παιδιά δουλεύανε εδώ πέρα, υπερέβαλανε αυτό, έχουν κάνει ένα άλλο κτίριο. Κοιτούσα χτες τις φωτογραφίες από το Φεβρουάριο τώρα και νομίζω ότι είμαι σε άλλο κτίριο. Και μια εκδρομή να έρθεις, άμα γυρίσεις την κάμερα πιο πίσω, θα δείτε ότι είναι μέσα στη φύση. Έχουμε 2,5 στρέμματα που μόλις τώρα τα κούρεψα, έχει ένα μήνα που τα κούρεψα, για Πρωτομαγιά, Καθαρή Δευτέρα και οτιδήποτε άλλο θέλετε. Είναι τρομερό το μέρος. Προσφέρεται, έχουμε παιδική χαρά, όπως θα δείτε, που τη φτιάξαν τα παιδιά, εξειδουργοί. Άλλαξαμε ξύλα, τη βάψαμε, την κάναμε, καινούργιες κούνες θα έρθουν. Λοιπόν, έρχεσαι για το καφέ σου, τα παιδιά σου μπορεί να παίξουν. Για το θέμα, ο κύριος Ντουρανίδης Στέλιος, συγγραφέας, έχει γράψει ποίημα. Με μεγάλη μας χαρά και με πολύ αγάπη καλωσορίζουμε την τηλεόραση από τη Σκαριά στα Βάθη. Εδώ στο αναψυκτήριο που βρίσκεται η φύση, ο κάθε επισκέπτη μας να έρθει να τη γνωρίσει. Με τα ωραία πεύκα της που καλαϊδούν πουλάκια, μιλούν με το κελάιδημα και παίρνουν τα φαρμάκια. Ζευγαρωμένα κελαϊδούν, ζευγαρωτά πετάνε και αυτά τα θώα πλάσματα για έρωτα διψάνε. Κάθε κλονάρι που δεντρεί φιλοξενεί πουλάκι, το αγκαλιάζει με στοργή και με πολύ αγάπη. Στο σπήλαιο όσοι έρθουνε, θα έρθουν καλούς ανθρώπους. Σίγουρα θα ευχαριστούν, διότι έχουν τρόπους. Η άνοιξη εποχή αναγέννησης της φύσης μας καλεί να ομορφύνουμε και τα σπίτια μας. Ανάλογα με τον προσανατολισμό που έχει η κατοικία μας, μπορούμε να επιλέξουμε φυτά εξωτερικού χώρου
που θα ομορφύνουν το σπίτι μας. Ας δούμε κάποιες προτάσεις στο ρεπορτάζ που ακολουθεί. Είναι η κατάλληλη εποχή για να διακοσμήσουμε με φυτά εξωτερικούς χώρους, βεράντες και κήπους. Τα φυτά θα τα επιλέξουμε σύμφωνα με το αν ο χώρος που θα θέλαμε να διακοσμήσουμε είναι βορεινός ή έχει νότιο προσανατολισμό, για να έχουμε υγιή ανθεκτικά λουλούδια. Μπαίνουμε πλέον στο μέσο της άνοιξης. Είμαστε μέσα στον Απρίλιο. Σχεδόν όλα τα φυτά είναι και τα λουλούδια είναι όλα ανθισμένα. Αυτό που έχω να προτείνω εγώ είναι ανάλογα με το μπαλκόνι και τον κήπο μας, δηλαδή ανάλογα με τον προσανατολισμό τους και αν είναι το μπαλκόνι ζεστό, αν είναι βορεινό, έτσι επιλέγουμε και τα ανάλογα λουλούδια. Τώρα υπάρχουν, ας πούμε, για παράδειγμα οι μολόχες και τα πελαργόνια, τα οποία αντέχουν πάρα πολύ στη ζέστη. Τα οποία βέβαια είναι και πολυετή, εντάξει, δηλαδή κάποιος τα παίρνει και μπορεί να τα έχει για αρκετά χρόνια να μπορεί να τα διατηρήσει. Τώρα, αν το μπαλκόνι μας ή ο κήπος μας έχει βόρειο προσανατολισμό, εκεί πάμε και δίνουμε φυτά τα οποία αντέχουν σε σκιερά μέρη, σε πιο δροσερά. Εκεί ευδοκιμούν πάρα πολύ καλά οι βιγόνες και οι ορτανσίες. Η ορτανσία ειδικά είναι πολυετές φυτό, μπαίνει και στον κήπο και σε μεγάλες γλάστρες και προτιμά βόρεια και δροσερά μέρη. Σύμφωνα με τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν στην περιοχή τις τελευταίες βροχές, τα δέντρα θα χρειαστούν μυκητολογική προστασία. Με τον καιρό δεν μπορούμε να τα βάλουμε πέρα. Φέτος είναι μια ιδιαίτερη χρονιά όσον αφορά στις καιρικές συνθήκες και η θερμοκρασία δεν έχει ανέβει. Είμαστε πολύ κάτω από τα συνηθισμένα και οι βροχοπτώσεις είναι αρκετές. Οπότε καλά θα ήταν να έχουμε κάποια προστασία από μυκητολογικές ασθένειες. Δηλαδή πρέπει να κάνουμε κάποια προστατευτικά μέσα, συνήθως με χαλκούφαχα σκευάσματα.